Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το part 3 που δοκιμάζουμε τα ζελεδάκια και ίσως είναι το τελευταίο. Το πιο πιθανό. Όταν τα πάρουμε θα σας τα δείξουμε. Δύο. Ωραία, το πρώτο είναι αυτό εδώ, το μακρύ πράγμα, το ουρανετόξο. Έχω να πω ότι είναι καλύτερο από την Coca-Cola στο Παρντένα που μου σώσε το δόντι. Όντως είναι καλύτερο. Του βάζω 8 στα 10. Όχι 8,5. Εγώ 9. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Ωραία, το επόμενο είναι καροτάκια. Λίγο ξινό μου φαίνεται. Πολύ λίγο είναι, πολύ λίγο. Δεν έχει καν ζάχαρη και είναι ξινό. Λίγο. Έχουμε φάει και ξινότερα, έχω να πω. Ναι, σίγουρα. Όμως επειδή δεν μου άρεσε πολύ, του βάζω 6 στα 10. Εγώ του βάζω Άνθρωπος, κλείστο. 6,5. Τώρα είμαστε στο επόμενο. Το επόμενο είναι ο φραουλίτσες. Πώς το βάζεις? Θέλουμε να μας έσωθει καλά. Δεν μ' άρεσε. Καλό όμως, 3. όχι καλή γεύση. 3. Πολύ. Έχω να πω ότι τα καροτάκια ήταν χειρότερα, οπότε θα του βάλω 6,5. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι αυτά τα ντόνατς. Επειδή Ωραίο, πήρα την ξινή μέτριο. γεύση, δεν θα του βάλω χαμηλή βαθμολογία. Ούτε εγώ. Οπότε θα του βάλω ένα 8. Εγώ 6. Πάμε στο επόμενο και στο τελευταίο. Το επόμενο είναι αυτό που μοιάζει με μανιτάρια. Ναι, αυτό. Κοντινό άσπρα. Ναι. Πολύ απλά ερυθρόλευκα. Είναι σαν σκληρά μαρσμέλο. Αυτό. Όμως τα μαρσμέλο τα κανονικά μου άρεσε περισσότερο. Πώς θα βαθμολογήσω? 5 στα 10. Εγώ 6. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο, αλλά όχι με ζελεδάκια. Bye!